Έχουμε βγει απέναντι από το χωριό Άσος σε μια μικρή παραλία και βρήκαμε μια σπηλιά. Σπύρο, έλα μέσα. Έλα μέσα στη σπηλιά. Έλα να δεις. Έλα. Από εκεί βγαίνει απ' έξω. Τελείωσε πιο γρήγορα την πρώτη μέρα από ό,τι περιμέναμε. Φτάσαμε στον Άσο, στη Χερσόνησο του Άσο. Κάνουμε 20 χιλιόμετρα. Και είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι και πολύ πεινασμένοι. Τι θα φάμε, το κοπηλωτικό περάκι τι θα φάει σήμερα? Θέλω να φάμε φασόλια με κούμπλα. Η σπηλιά λέγεται τραπεζάκι. Και πάνω τεράστιο και έχει βάθος. Σπύρο, έλα. Wow. Τεράστια. Δεν γίνεται. Έχει κύμα, ναι. Εντάξει, δεν πειράζει. Να περάσω. Από εδώ περνάει
το καγιάκ και από εκεί κολυμπώντας. Καταπληκτική. Ρε θηρίο πέρασες! Ρε θηρίο! Είσαι θηρίο! Είσαι θηρίο! Είσαι θηρίο, τέλος! Δεν υπάρχει! Αν ποτέ πήγαινα στον Παράδεισο, θα ήθελα να είναι έτσι. Εντάξει, δεν θα το ρισκάρουμε, γυρίζουμε πίσω. Εντάξει, Σπύρο. Εντάξει, Σπύρο, μην φωνάζεις. Βλέπεις που σταματάει. Αυτό είναι ένα ποτάμι. Είμαστε στην παραλία Βάτσα. Είναι το μοναδικό πλωτό ποτάμι του νησιού και συνεχίζει εκεί στα Βάτσα. Εκεί. Βρισκόμαστε στην παραλία του Ξή. Ξή ονομαστή για την λεπτή καφέ άμμο της και για αυτά τα υπέροχα βράχια από πυλό. Εδώ έρχονται από όλο τον κόσμο. Συναντήσαμε το μεσημέρι πολλούς που έρχονται, σπάνε ένα μικρό κομμάτι. Μερικοί μπαίνουν σε αυτή την τρύπα και το κάνουν. Βγες έξω, αλλιώς θα σου την πουμπουνίσω. Και αλήφουν το κορμί τους και το πρόσωπό τους με άργυλο και λένε ότι κάνει πολύ καλό στην επιδερμίδα. Έρχονται δηλαδή και σκάβουν το βράχο. Εδώ πέρα γράφουν και τα ονόματά τους. Νάτος κι αυτός. Γεια σου Ειρήνη. Κάνεις λασποθεραπεία? Ναι μόνο, για καθαρισμό προσώπου. Καθαρισμό προσώπου. Κάνει καλό. Ναι, κάνει πάρα πολύ καλό. Γι' αυτό το λόγο κάνω κι εγώ. Όχι, δεν είναι το ζόμπι. Απλώς έχει σφίξει ο πυλός και δεν μπορούμε. Ζόμπι.
Το βίντεο τώρα δεν έχει καμία διόρθωση. Μιλάμε, είναι απίστευτο. Έτσι μου έρχεται να κατεβάσω αυτό το βουνό και να το μεταφέρω Θα στην μεταφέρουμε Πρέβεζα. με το καγιάκι στην Πρέβεζα. Κοίτα τι ωραία. Ατάρακα θα γίνεται κάτι. Κοίτα, η Καλά, δεν το πεζερμίδα. πιστεύω. Μιλάμε, είμαι Φοβερή. κούκλα. Δεν το πιστεύω, τόσο απαλό το δέρμα. Αφού είπα να βάλω και στην καράφλα να μήπως σου βγάλω μαλλιά.